Καλησπέρα σας. Είμαι η Λαϊνά Σωτηρία, κοινωνική λειτουργός. Πολλές φορές οι γονείς με ρωτάνε για διάφορα προβλήματα που προκύπτουν μέσα στην οικογένεια. Γι' αυτό σήμερα επέλεξα να σας μιλήσω για την επικοινωνία μέσα στην οικογένεια. Γεγονός που από αυτό πηγάζουν πολλές δυσκολίες και προβλήματα στην ανατροφή των παιδιών. Βασική προϋπόθεση για μια ανοιχτή επικοινωνία μέσα στο σπίτι είναι η συμπεριφορά των γονέων. Πώς οι ίδιοι εκφράζονται, αν συνομιλούν ανοιχτά με ειλικρίνεια, αν έχουν αμοιβαίο σεβασμό. Αυτά αποτελούν οδηγό για τα παιδιά μιας μορφής επικοινωνίας. Οι γονείς και οι στάσεις τους και οι συμπεριφορές τους αποτελούν το πρότυπο για τα παιδιά. Για την εξέλιξη της επικοινωνίας, οι πρώτες βάσεις έχουν μεγάλη σημασία. Σπουδαίο ρόλο εδώ παίζει το παιχνίδι και κυρίως το συμβολικό παιχνίδι, όπου διευκολύνει την αυθόρμητη έκφραση του παιδιού. Παίζοντας ο γονιός με το παιδί, χαμηλώνει στο ύψος του παιδιού, μιλάει την ίδια γλώσσα. Τεχνικές που μπορεί να βοηθήσουν. Επιθυμητά μηνύματα δίνει και ένας μορφασμός, μια κίνηση εκτός από τη λεκτική επικοινωνία. Ο τόνος της φωνής, η ένταση, η στάση του σώματος μεταφέρουν ένα μήνυμα. Οι συνθήκες που επικοινωνεί ένας γονιός με το παιδί παίζουν ρόλο. Π.χ. αν υπάρχουν ερεθίσματα, ανοιχτή τηλεόραση, ο γονιός που προσπαθεί να μιλήσει με το παιδί, αυτό δυσχεραίνει την επικοινωνία. Αν το παιδί είναι κουρασμένο, πεινασμένο, επίσης δυσχεραίνει την επικοινωνία. Η θετική διατύπωση στέλνει καλύτερα το μήνυμα. Κράτησε το ποτήρι με τα δυο σου χέρια. Έχει καλύτερη ισορροπία. Αφήνουμε να ολοκληρώσει το παιδί τη σκέψη του, προσέχοντας το συναίσθημά του κάτω από τη σκέψη του. Αποδέχομαι την άποψη του πομπού χωρίς κριτική και χαρακτηρισμούς. Όλα αυτά τα μικρά βηματάκια για να βελτιώσουμε την επικοινωνία με τα παιδιά θέλουν υπομονή, συνεργασία και συνέχεια.